Ξεκινάμε με τον αρχηγό. Δεν έχω να πω κάτι. Θα πει ότι έχουμε καιρό να κάνουμε δηλώσεις. Τι να κάνω. Πες κάτι, Τασούλη. Να πω ότι ευτυχώς κερδίσαμε. Ναι. Δεν ήμασταν πολύ καλοί. Ναι. Οι άλλοι είχαν ένα καλό παίχτη που μας τσάκισε λίγο. Σε ξάκι. Αυτό. Ευτυχώς στα κρίσιμα σημεία πήραμε λίγο ανάσες και ανοίξαμε τη διαφορά, οπότε κερδίσαμε. Μάλιστα, ωραία, πολύ ωραία. Πάμε στο γκρινιάρι της ομάδας. Ο γκρινιάρης απαιτητικός παίκτης. Όχι ρε. Απαιτώ εγώ άμυνα. Είπες απαιτώ άμυνα. Εντάξει, δεν είναι... Είναι το βασικό του μπάσκετ είναι. Πιο βασικό του μπάσκετ, πες κάτι για την ομάδα. Ο Καράς, εγώ ένιωσα ότι κάπως πήγε καλά το σημερινό μάτς. Για τον Καρά κάτι πήρα, πάντα μου αρέσουν οι δηλώσεις του Καρά. Ο Καράς θεωρεί ότι τα πήγαμε χάλια. Ο Καράς πήγε χαλιά. Όχι, τα πήγαμε όλοι χάλια. Ο Καράς το πιστεύει. Ναι, θα σου πει ο Καράς μαλάκα, κάνει δικές δηλώσεις. Δεν ξέρω τώρα να πω. Τι να πω, έλα βρε Καρά, πες τη δήλωση του. Μπράβο, έτσι θέλω. Δεν παίξαμε καλά. Δεν παίξαμε καλά. Έλα, μην είστε μίζεροι, πείτε μια κουβέντα ρε μαλάκι. Θα σου πω αντικειμενικά. Όχι, δεν θέλω να ακούσει το πόπολο. Είναι αλήθεια θα πω εγώ. Δεν παίξαμε καλά. Τα παιδιά είχαν ένα παίχτη μόνο, όπως να τον περιορίσουμε. Ο οποίος μας γάμισε. Μας γάμισε. Αν παίζαμε καλά, πρέπει να νικήσουμε 30 πόντους, μη 20. Μάλιστα. Δεν μπορούσαμε να τον περιορίσουμε. Ομαδικά δεν παίξαμε καλά, δεν γίνουμε. Καρά, άμα έφερα τακτική ανάλυση, θα έπρεπε να σε στον αλέφαντο. Πες τίποτα άλλο. Εντάξει. Δεν λέω τίποτα άλλο, αυτά ήθελα να πω. Έλα εδώ, τιτανομέγιστε, άρχοντα. Άμα έπαιζε ο Γιάκοβιτς, θα σου έλεγα εγώ. Τα σύμπαντα όλα διέλυσες. Γάμισες. Θέλουμε πολλή δουλειά. Καλά, τώρα κάτι μας είπες. Πες μας για την απόδοσή σου. Δεν μιλάω για την απόδοση μου. Θα μιλήσει το κορίτσι. Να μιλήσει το κορίτσι. Πλάνο στο κορίτσι αυτό που. Παίρνουν πόσο περήφανη είσαι. Το χαμόγελο τα λέει όλα. Είναι πολύ περήφανη. Πιστεύεις ότι υπάρχει παίχτη που μπορεί να αντιμετωπίσει αυτόν τον παίχτη όταν αποφασίσει να πάρει την μπάλα? Δεν νευριάζει. Έτσι. Δεν είναι πολύ άρενο πόσο νευριάζει. Φοβόμαστε. Αν ήμουν γκέι θα γούσταρα. Έλα εδώ εσύ. Με το που σε είδα λέω εντάξει, δεν το χάνουμε. Κερδίσαμε. Είμαι γούρι, Ο Νάτος. Μαλάκα τι στοίχημα να βάλω που πέσανε τα παλικάρια με έναν. Τα παλικάρια. Μαρινάρα με αμφίεση για την άλλη εβδομάδα. Μείον 23 βαθμούς μέσα στη ζέστη. Έλα, βγάλει την κουκούλα. Βγάλει την κουκούλα. Γάμο, τι σου. Καλά, κάνε δηλώσεις με κουκούλα. Πες μας, γιατί το σκότωσες? Γιατί του έκοψες το πέος? Μικρό, εντάξει, θα μου πεις σιγά την απώλεια. Δεν έγινε και τίποτα, μωρέ, και εσύ δεν χάσει τίποτα. Θα δηλώσει τον Μάρκαρε. Θα κάνω μια δήλωση. Το 8 μόνο ο Μάρκος το Μάρκαρε μου φαίνεται. Αυτό έχω να δηλώσω. Μάρκαρα αρκετή ώρα κι εγώ. Ωραία. Δεν μιλάω για τον κάμεραμαν. Εκεί θα μαρκάρει. Ή εγώ ή ο Μάρκος. Όχι ρε, ήταν καλός περισσότερο. Μαλάκα πες να Ναι, αυτό το 8 πραγματικά του στέλνω την αγάπη μου, τον θαυμασμό μου. Καλά, η ηλικία είναι αυγή σου. Θέλει την αγάπη στο 8. Καλά, άντε, πούλωση, φεύγουμε. Κόσο τέλος. Αντρέα, καλησπέρα. Θέλω να καταγγείλω κάτι. Θέλω να κάνεις μια αφιέρωση. Ο Παρασκευόπουλος Ναι. κάνει επίτηδες στα καλάθια για να παίρνει πάνω. Καλά, αυτό έχουμε καταλάβει. Μόνο αυτό έχω να πω. Το έχουμε καταλάβει. Η ομάδα θα πάει πολύ καλύτερα. Πάντα αυτό. Δίπλα μου είναι, πάρε συνέντευξη. Θέλω να μου πεις, όταν έκανες το airball στη βολή και μετά σηκώθηκες ως άλλος Παύλοβιτς και το κόλλησες. Ήμουν κουρασμένος και νευριασμένος. Ναι, αλλά το τυποτάκι. Για τον Τάσο. Έτσι, ο Τάσο, αρχηγό. Το φίλο μου τον Τάσο. Έλα ρε Τζιμάκο. Κάνε για τα σούλα, απλωμένο ποδαράκι. Κάνε δηλώσεις πως είσαι. Η ομάδα έπαιξε καλά πρώτη-δεύτερη περίοδο, λίγο κόλλησε στην τρίτη. Ήταν καλό μάτς. Όχι, είναι πολλά πριν, δεν και σε αυτό. Ήταν καλό το μάτς. Δέκα, είμαστε. Βάλ τα κάπου. Πάμε δυνατά για τη συνέχεια, η ατομική προπόνηση βοήθησε. Θα συνεχιστεί. Ατομικές προπονήσεις θα συνεχιστούν Και κάθε μας γλεντήσανε τα παλικαράκια του το βράδυ. Σωστό. Ωραίο ήταν. Ωραίο ήταν. Βοήθησε. Έλα ρε Στόινμαν, παραπονιάρη. Τι έγινε? Άσα τι έγινε, ξέρεις τι έγινε. Πες μας εσύ πώς το είδες. Εγώ μια χαρά το είδα. Ο Στόινμαν είναι ξενερωμένος εμφανώς. Λέγεται κάτι Στόινμαν τώρα, τίποτα άλλο. Πόσο είναι? Το μπούτσι, κάνει την πράξη, πάμε το μυαλό έχεις. Δεν έχω. 7. Θες να μας πεις τίποτα τώρα ή θα έχεις τα μούτρα? Μπράβο στην ομάδα, έπαιξε με ηρεμία, χωρίς άγχος. Καλά. Μπαίναν τα καλάθια. Ναι. Αυτά. Ωραία. Ο Στόρμαν είναι εμφανώς ξενερωμένος. Πάω στο Μιχαλάκη που είναι εμφανώς χαρούμενος. Μιχαλάκη, πόσους πόντους έβαλες? Έχεις πει αν δεν βάλεις 10
Δύο σουβλάκια εγώ, δύο Καράς. 6 προσπάθειες. μέτρησα εγώ, σίγουρα έτσι. Αλλά δεν ξέρω να βάλεις άλλους. Ήταν μια εύκολη νίκη για την ομάδα. Εντάξει, εγώ θέλω γύρο κοτόπουλο, μάλλον σουβλάκι κοτόπουλο. Σουβλάκι, είπατε, όχι σφινάκια. Σουβλάκι κοτόπουλο, τυροσαλάτα. Πάμε σφινάκι. Μια για άλλη σου βγαίνει σουβλάκι πλέον. Θέλω να κάνεις κάποια άλλη δήλωση. Όχι, πάμε για το κέρασμα, κατευθείαν. Έτσι πήγαμε. Λοιπόν. Μίλησαν όλοι Παρασκευόπουλος. Χωνιάς, Batman, σίγουρα θέλω μπράβο, μου αρέσει που συνεννοούμαστε εμείς. Είσαι ομόρφος, καταλαβαίνει ότι πρέπει να παίξει λίγο με την κάμερα. Πώς νιώθεις, πιστεύεις ότι έχεις κάνει το double που τόσο λιγουρεύεσαι? Δεν τα μετράω από τους αρχηγούς. Είσαι κοντά, νιώθω ότι είσαι κοντά στο double. Μια Superman, μια Batman. Από την αρχή πίστευα στην ομάδα πάντως. Πιστεύεις ότι η εμφανής διάθεση που έδειξε σήμερα έχει να κάνει με την κατάμαυρη φανέλα? Είναι φανερό. Αυτή η λίγο πρασινολαχανή σου δημιουργεί ένα ψυχολογικό? Όπως έχει πει και ένας φίλος μου όταν της είδε, είμαστε σαν απορριπαντικά. Είσαι άρχοντας, λοιπόν. Γεια σας. Κλείνουμε τη σύνδεση ξανά με τον Μάρκο, τον αυτονόμο. Έχουμε περιθώρια βελτίωσης. Ναι. Παίξαμε καλά, παίξαμε ικανοποιητικά. Καλά, αν είναι για τον Γιάνκοβιτς, βέβαια να σου πω κάτι. Εντάξει, αν ήταν ο Γιάνκοβιτς, προφανώς θα έπαιρνε λιγότερο προσπάθειες αυτός. Τις πήρε όλες. Αυτός εμένα το μαρκάραμε καλά, απλά δεν είχαμε καλή βοήθεια πάνω του. Είχε πολύ καλά ποσοστά. Ναι, δεν είχαμε καλή βοήθεια πάνω του. Ίσως αυτό πρέπει να βελτιώσουμε, αν και δεν ξέρω να το κάνουμε. Ωραία, θέλω να κάνω και εγώ τις δηλώσεις. Έχω να πω ότι όλοι είναι γαϊδούρια και κανείς δεν μνημονεύει το Θανάση που πήγε επίδαυρο. Επίδαυρο. Εγώ μόνο Θανάση. Θα το δεις το βράδυ, μόνο εγώ σε θυμήθηκα. Ο Καρά το παίζει φίλος σου. Ο άλλος ο αντρέφος. Τι πράγμα, δεν ξέρω γιατί λέτε. Λείπει ο Θανάσης, το κατάλαβες? Κατάλαβα, ναι. Τους πες κάτι, αφιέρωσε κάτι στο παιδί. Αφιερωμένο στην νίκη, τώρα. το λέει up που έβαλα. Το λέει up που έβαλα. Αριστερό λέει up με δεξί χέρι από το κέντρο μέσα. Μαλάκα, Αυτό είναι αφιέρωση. Δεν το βάλαμε ταμπλό, την άφησα ρε. Την άφησες μαλάκα, τι αφήνεις ρε άνθρωπε εκεί. Θα καρφώσω. Αριστερό λέει άπκανε με ταμπλό, τι το κάνουμε στην προπόνηση. Εδώ μαζεύετε. 1 ευρώ θέλω εγώ. 1 ευρώ για να φύγω. Πόσο είναι? 7. 1 ευρώ για να φύγει. Το καλό. Εντάξει, κλείστε το, δεν είναι κατσαλό. Ρε, μισό λεπτό. Κάνει να ζουν φτερά. Μάγκες, κάτι σας είναι αυτά. Εγώ 1 ευρώ θέλω. Στο πιάνο έχεις. Εδώ με το Βαγγέλη. Το Βαγγέλη, εντάξει. Αουδίτεσαι. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε να βγάλω το μαγικό ρωτάκι. Ο Μιχαλάκης είναι τρέλα. Σίγουρα έχεις ψηλά. Έχω 11. Ο Μιχαλάκης είναι τρέλα. Έχεις 11, θέλει 11. Λοιπόν, για μισό λεπτό. Άργησε. Δώσω εγώ. Λοιπόν, πρέπει να σαπινάκι με τα ψηλά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Περίμενε. Ωραία, Εγώ θέλω 1. Ωραία, θα δώσω εσύ, όχι αυτή. Έχουμε FIFA. Εγώ έχω 11. Καράτε 11, πάρε 4 πίσω. Είμαστε κομπλέ. Ποιος είναι εντάξει? Εγώ κομπλέ και εγώ. Ωραία. Και ο Βαγγέλης. Θέλω 3. Γεια παιδιά. Έτσι που τα λέω, δεν τα πήρε λαμάτο. Τα κλέψουμε μαλακά. 7 επί 5, 35. Καλά, τα κλέψουμε και εγώ. Πάρε αυτό που πρέπει να στην πρόσθεση. Γεια. Πάει και τα δύο. Εσύ που θα θέλεις. Τσάου. Μαρκό. Είναι Γιώργο. Over and out. Από την εμφάνισή μας.